Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Πάμε να κάνουμε το άνοιγμά μας. Το προσωπικό σου μήνυμα και οι εκπλήξεις της εβδομάδας. Για το προσωπικό σου μήνυμα θα επιλέξεις αμέθιστο, πορτοκαλί ασβεστίτη, μαύρη τουρμαλίνη. Αλλά θα ξεκινήσουμε πρώτα με τις ενέργειες της εβδομάδας. Μάλιστα, μπαίνουμε δυναμικά λοιπόν. Εδώ, μεγάλη αρκάνα δικαιοσύνη. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Ζυγού. Πιστεύω ότι θα είναι μια πάρα πολύ δυνατή εβδομάδα για κάποιους και για κάποιες από εσάς, γιατί θα δικαιωθείτε για κάτι. Τώρα μπορεί να είναι κυριολεκτικό, δηλαδή να έχετε μια δικαστική υπόθεση και να έχετε κάποιο δικαστήριο, εν πάση περιπτώσει, μέσα στην εβδομάδα και να εκδικαστεί η υπόθεση και να την κερδίσετε και σας το εύχομαι ολόψυχα. Να ξέρετε ότι αυτό θα γίνει μόνο εάν έχετε πραγματικά δίκιο. Γιατί η δικαιοσύνη στην Ταρό αναφέρεται στον καρμικό, στο κάρμα. Δηλαδή, ό,τι σπείρεις θα θερήσεις. Είναι αυτό αδιαπραγμάτευτο για τη δικαιοσύνη, γι' αυτό ακριβώς το λόγο μιλάει και για το ότι οι επιλογές μας πρέπει να είναι δίκαιες, γιατί δεν θα πάρουμε αυτό που ελπίζουμε ή αυτό που θέλουμε, αλλά αυτό που μας αξίζει. Είναι μια κάρτα η οποία μπορεί να αναφέρεται βεβαίως και στην κρίση της μέσης ηλικίας, αυτό το πισωγύρισμα. Κοιτάζω πίσω και βλέπω τι έχω πετύχει, τι δεν έχω πετύχει και μπορεί να φέρει έτσι και μια θλίψη, μια μελαγχολία αν κάποιοι στόχοι δεν έχουν επιτευχθεί. Απλώς θα πρέπει εκεί στους στόχους που δεν έχουν επιτευχθεί να βάλετε αυτούς που έχουν επιτευχθεί, για να δείτε ότι μπορεί τελικά αυτό που θέλατε να μην ήταν το σωστό για εσάς και να πετύχατε κάτι άλλο πολύ πιο σημαντικό. Έτσι, οι ισορροπίες σίγουρα είναι πολύ λεπτές και ευαίσθητες, αλλά πιστεύω ότι μια χαρά μπορείτε να κάνετε μια τέτοια αναδρομή και να δείτε πόσο καλά τα έχετε καταφέρει μέχρι εδώ. Διάκριση λοιπόν, επιλογή και διάκριση και ισορροπίες, και επίσης δίνει πολύ μεγάλη έμφαση η κάρτα στις ισορροπίες μέσα μας βέβαια, γιατί τα πάντα ξεκινούν από μέσα μας και προεκτείνονται προς τα έξω. Τι λες τώρα, μεγάλη αρκάνα δίνει και παίρνει σήμερα παιδιά. Οκ, πολύ εντυπωσιακό εδώ, αυτοκράτορας. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού. Είναι μια κάρτα που μπορεί να φέρει πολύ μεγάλη επιτυχία, να ξέρετε. Εν τω μεταξύ είναι πολύ εντυπωσιακό τώρα, γιατί ο αυτοκράτορας εξουσιάζει τον κοινωνικό νόμο και η δικαιοσύνη τον ηθικό. Καταπληκτικό που έχουμε τις κάρτες αυτές δίπλα-δίπλα. Λοιπόν, δεν θυμάμαι αν είπα αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού. Πέρα όμως από τα ζώδια έχουμε μια κάρτα πολύ μεγάλης δύναμης εδώ. Δηλαδή θεωρώ ότι για κάποιες από εσάς μπορεί να δηλώνει πολύ μεγάλη επιτυχία σε οτιδήποτε θέλετε να κάνετε, ακόμα και αν αφορά κάποιο ιατρικό θέμα. Μια επέμβαση ας πούμε. Θα πάνε όλα πάρα πολύ καλά. Σας το λέω και να το θυμάστε.
που εύχομαι κανένας σας να μην χρειάζεται να κάνει καμία επέμβαση, αλλά αν και εφόσον θα πάνε όλα πάρα πολύ καλά. Τι άλλο, έχουμε το αρχέτυπο του πατέρα εδώ, άρα έναν άνθρωπο ο οποίος ασκεί επιρροή στις ζωές των άλλων ανθρώπων. Βάζει μπροστά τη λογική και πίσω το συναίσθημα, έχει στρατιωτικές αρετές, είναι πειθαρχημένος, απόλυτα. Και γι' αυτό πετυχαίνει και το σκοπό του και γι' αυτό είναι και αυτοκράτορας, έτσι. Λοιπόν, μπορεί να είστε εσείς εδώ και μακάρι να είστε. Μπορεί να είναι ο πατέρας σας ή κάποιος προϊστάμενος στην εργασία. Μπορεί όμως και κάποιο πρόσωπο αναφορικά με τα αισθηματικά σας. Τρίτη καρτούλα. Λοιπόν, χαίρομαι γιατί έχουμε 3 στα 3 μια χαρά ενέργεια σήμερα. Εδώ έχουμε το καινούριο ξεκίνημα. Όσοι και όσες λοιπόν θέλετε να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα, να φροντίσετε να έχετε τις απαραίτητες γνώσεις και να κάνετε πολύ αργά βήματα. Γιατί έχουμε πεντάκτηνα και τα πεντάκτηνα θέλουν ένα ασφαλές περιβάλλον προκειμένου να δώσουν ό,τι καλύτερο μπορούν. Οπότε αυτό σας συμβουλεύει η κάρτα, να έχετε τη γνώση και την υπομονή. Να πηγαίνετε βήμα το βήμα, γιατί αυτό θα σας οδηγήσει στην επιτυχία και σας το εύχομαι ολόψυχα. Πάρα πολύ ωραία αυτή τη βδομάδα, άντε να πάρουμε και μια ανανάσα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα το προσωπικό σου μήνυμα. Δύο. Για κάποιο λόγο γίνονται όλα. Λοιπόν, να, γύρισε το αυτή, ας την πούμε. Ειδήσεις, παιδιά. Ειδήσεις ή κάτι που περιμένατε πολύ καιρό να εξελιχθεί, μπορεί τώρα να αρχίσει να παίρνει μπρος. Μία πολύ ωραία, πολύ ευχάριστη κάρτα είναι, ένα μήνυμα, ένα δώρο, μία συνάντηση, κάτι που περιμένετε, εν πάση περιπτώσει, έρχεται αυτή τη βδομάδα, γενικό για όλους μας. Πάμε, πρώτη καρτούλα. Πολύ ωραία κάρτα, έχετε και πάρα πολύ δυνατή. Η κάρτα μιλά κυρίως για προστασία και για το ότι δεν χρειάζεται να ανησυχείτε αναφορικά, ας πούμε, με το αν θα έχετε όλα όσα χρειάζεστε προκειμένου να μπορείτε να είστε καλά, ας πούμε, έτσι. Σίγουρα είναι μία κάρτα μεγάλης δύναμης, φέρνει καλή υγεία, φέρνει προστασία, φέρνει καλά οικονομικά, άρα εδώ έχετε πραγματικά μια πάρα πολύ ωραία και μια πάρα πολύ δυνατή κάρτα. Έχετε δύναμη σίγουρα, ακόμα και νιώθετε ότι δεν έχετε, και έχετε και προστασία, όπως σας είπα, και εξασφαλισμένα τουλάχιστον τα προστοζήν. Αυτά λέει η καρτούλα. Μια χαρά είναι. Πάμε, δεύτερη. Εδώ εσείς λίγο δύσκολα είστε, μου φαίνεται. Για όσους και για όσους βέβαια ισχύει αυτή η κάρτα, εγώ λέω για κανέναν να μην ισχύει. Είναι ο λαβύρινθος εδώ, έτσι, είναι ο λαβύρινθος και μπορεί κάτι να σας ταλαιπωρεί, κάτι να σκέφτεστε, κάτι να ψάχνετε να βρείτε μία λύση και να μην τη βρίσκετε. Εντάξει, δώστε λίγο χρόνο, γιατί πολλές φορές έτσι μας έρχεται μία ιδέα όταν ηρεμούμε κάπως. Οπότε εκεί θέλει λίγο προσπάθεια και επιμονή, και αν κάνετε κάτι, κάνετε μια προσπάθεια και σκοντάφτετε στον τοίχο και ξανά, μήπως ο δρόμος τον οποίο ακολουθείτε δεν είναι ο σωστός, μήπως προσπαθείτε να κόψετε δρόμο, γιατί ο Λαβύρινθος λέει ξεκάθαρα ότι θα ακολουθήσεις όλη την πορεία
και εγώ θα σε βγάλω έξω. Τώρα, ό,τι ισχύει για τον καθένα σας, αυτό κρατάτε. Πάμε να περάσουμε στην τρίτη μας καρτούλα, εδώ που θέλω να είναι 2 καρτούλες. Οκ, λοιπόν, κάτι θα μάθετε, θα έχετε μία είδηση, την οποία όμως, με το μεγενθητικό φακό δίπλα, θα πρέπει να την περάσετε προφανώς από το μικροσκόπιο. Μην δηλαδή ακούσετε κάτι και αμέσως το αποδεχτείτε ότι «οκ, εντάξει, αυτό είναι το σωστό» ή «έτσι είναι» ή «αυτό πρέπει να γίνει». Κοιτάξτε λίγο και τα ψηλά γράμματα, διαβάστε κάτι έτσι, δώστε σημασία, γιατί καταρχάς εγώ δεν πιστεύω στο τυχαίο έτσι κι αλλιώς, οπότε για κάποιο λόγο εμφανίστηκαν, τράβηξα 2 κάρτες και επίσης για κάποιο λόγο σημαντικό δίπλα στα νέα στις ειδήσεις υπάρχει ο μεγενθητικός φακός. Αγαπημένοι και αγαπημένες, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.